Η Γαλλοφλαμανδική Σχολή είναι η σχολή που δημιουργήθηκε και αναπτύχθηκε στην περιοχή της Βόρειας Γαλλίας και της Φλάνδρας, περιοχή Βελγίου και Ολλανδίας. Σημαντικά μουσικά κέντρα αποτελούν οι αυλές των κοσμικών και εκκλησιαστικών αρχόντων και οι τρεις μουσικές εκκλησιαστικές σχολές. Τα βασικά μουσικά χαρακτηριστικά της είναι η μίμηση μελωδικών τμήματων από όλες τις φωνές και η ανάπτυξη τεχνικών παραλλαγής της μελωδίας. Κατά την περίοδο γαλλοφλαμανδικής φωνητικής πολυφωνίας, παρατηρείται διαρκής εξέλιξη τόσο στην τεχνική της σύνθεσης όσο και στην αντιμετώπιση της μουσικής. Το επίκεντρο του ενδιαφέροντος παραμένει η πολυφωνική μουσική, η οποία, με τους Ορλάντο ντι Λασό και Γιοβάνι Πιερλουγί ντα Παλεστρινά, αγγίζει το απόγειο της. Παράλληλα, η οργανική μουσική αναπτύσσει μια πρώτη αυτονομία και λειτουργεί ως αντίβαρο στην κυρίαρχη φωνητική μουσική. Η μουσική των γαλλοφλαμανδών συνθετών μπορεί να διακριθεί σε 5 βασικές περιόδους. Η πρώτη περίοδος αρχίζει το 1420 και διαρκεί ως το 1460. Το πέρασμα από την ύστερη γαλλική εποχή στη νέα μουσική της αναγέννησης πραγματοποιείται με τον Τζόνταν Στέιγκλ 1380-1453, ο οποίος ήταν Άγγλος συνθέτης που έζησε μεγάλο χρονικό διάστημα στη Γαλλία και συνετέλεσε στη διαμόρφωση του στυλ της γαλλοφλαμανδικής σχολής. Έγραψε 70 έργα, μοτέτα, κοσμικά τραγούδια, μέρη του Ορδιναρίμ και ακόλουθα. Ένας άλλος σημαντικός συνθέτης είναι ο Γκυγιόμ Ντιφέ, 1400-1474, του οποίου διασώζεται μεγάλος αριθμός έργων του. Μεταξύ αυτών, 9 λειτουργίες, λειτουργία σε λαφά σε λα πάλε, λειτουργία συνενομινέ, λειτουργία ελτόνος οξύε χόμαρμέ, θρησκευτική μουσική, 80 κοσμικές συνθέσεις σε γαλλική γλώσσα, ανάμεσα τους και η τρίφωνη μπαλάντα σε λαφά σε λα πάλε, ο τενόρ της οποίας έχει χρησιμοποιηθεί ως τενόρ της ομώνυμης λειτουργίας. Άλλοι συνθέτες της πρώτης περίοδου είναι ο Ζιλμπεν Σουά 1400-1460, που ασχολήθηκε κυρίως με τη σύνθεση του κοσμικού πολυφωνικού τραγουδιού Χάνσον, ο Ολλανδός Γιάκομπ Όμπρεχτ 1450-1505, ο οποίος συνέθεσε περίπου 25 λειτουργίες, 30 μοτέτα, 25 Χάνσονς, κάπα λάμδα πι. Και ο Γιωχάνες Τινκτόρης 1435-1511, ο οποίος έγραψε 12 μουσικοθεωρητικά συγγράμματα, το πρώτο λεξικό μουσικών όρων και το Liber de Artes on Drapinsti που ήταν εγχειρίδιο αντίστοιξης. Η δεύτερη περίοδος της γαλλοφλαμανδικής φωνητικής μουσικής διαρκεί από το 1460 έως το 1490. Τα είδη σύνθεσης είναι παρόμοια με αυτά της προηγούμενης περίοδου, μόνο που η λειτουργία γίνεται πλέον τετράφωνη. Κύριος συνθέτης της περίοδου είναι ο Γιωχάνες Όκενγκεμ, 1420-1495. Μέσα από τα έργα του καλλιεργεί την τεχνική της μίμησης. Σώζονται 10 λειτουργίες, ένα ρεκέμ, μοτέτα και χάνσονς. Η τρίτη περίοδος εκτείνεται από το 1490 ως 1520. Επιδιώκεται η σαφήνεια, η απλότητα και η διαφάνεια της σύνθεσης. Κύριος εκπρόσωπος της περίοδου είναι ο Ζοσκέντεπρε 1440-1521, ο οποίος είναι ο σημαντικότερος συνθέτης της γαλλοφλαμανδικής σχολής. Η μουσική του έχει τονικά στοιχεία, ενώ έγραψε λειτουργίες, 60 μοτέτα, 40 χάνσονς, κάπα λάμδα πι. Στην τρίτη περίοδο έχουμε και τις πρώτες εκδόσεις έργων, κυρίως ταμπουλατούρες λαούτου και εκκλησιαστικού οργάνου. Η τέταρτη περίοδος της γαλλοφλαμανδικής φωνητικής μουσικής αρχίζει το 1520 και διαρκεί ως το 1560. Εμφανίζονται νέα είδη, ο ηχητικός όγκος μεγαλώνει και η χρήση 5 ή 6 φωνών αποτελεί πλέον κανόνα. Το δομικό συστατικό της σύνθεσης εξακολουθεί να είναι η μίμηση. Κύριοι εκπρόσωποι είναι ο Νισόλας Γόμπερτ 1500-1560 και ο Ιάκωβος Κλέμενς Νον Πάπα 1510-1556.
Η τελευταία περίοδος ξεκινά το 1560 και τελειώνει το 1600, όπου και σηματοδοτείται το τέλος της περίοδου της αναγέννησης. Η γαλλοφλαμανδική πολυφωνική μουσική φτάνει στο απόγειό της, ιδίως με το έργο του Ορλάντο ντι Λάσο, 1532-1594. Η μουσική δημιουργία της περίοδου σημαδεύεται από την επιρροή της συνόδου του Τρέντο. Το αντιμεταρρυθμιστικό πνεύμα της εποχής αντικατοπτρίζεται στους πολυαριθμούς ψαλμούς εξηλαίωσης και στα μεγαλεπίβολα μοτέτα πάνω σε βιβλικά κείμενα. Τέλος, δύο σπουδαίοι θεωρητικοί της μουσικής είναι ο Τζοζέφο Τσαρλίνο, 1517-1590, ο οποίος εισάγει την έννοια της μείζωνας και ελάσσονας συγχορδίας με μαθηματικούς υπολογισμούς. Ενώ ο Ερίκος Λαρεάνους, 1488-1563, εισάγει τη θεωρητική ερμηνεία της μείζωνας και ελάσσονας κλίμακας.